Η συγκλονιστική προφητεία του Αγίου Κοσμά του Αιτωλού για το φοβισμένο πρωθυπουργό είναι μία από τις πλέον συγκλονιστικές προφητείες, η οποία φωτογραφίζει τόσο την εποχή μας, όσο και τα συμβαίνοντα στη χώρα μας. Λέει ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός λοιπόν: τότε θα σας βάλουν μεγάλους φόρους οι Ευρωπαίοι. Θα βάλουν φόρους και στα παράθυρα και στα χωράφια. Θα ξεκινήσουν να έρθουν για να εισπράξουν τους φόρους, αλλά δεν θα προφτάσουν γιατί θα γίνει πόλεμος. Στο περιοδικό Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός διαβάζουμε: ο Άγιος Κοσμάς είπε πως οι Τούρκοι θα ξανάρθουν μέχρι τον Τουγρή. Επειδή όμως τοποθεσίες με το όνομα Τουγρή υπάρχουν και σε άλλη μέρη της πατρίδος μας, δεν έδωσε και τόσο σημασία. Όταν ο πατέρας Κωνσταντίνος Γιολδάσης υπηρετούσε ως διάκονος στον Ιερό Ναό της Ζωοδόχου Πηγής Αγρινίου, σε μια συζήτηση μου αποκάλυψε ότι πρόκειται για τον Τουγρή Τριχονίδος, και τότε άρχισα να ρωτώ. Επισκέφθηκα γέροντες της περιοχής μας και δι της ορεινής Τριχονίδος και άκουσα σχεδόν τα ίδια με αυτά που διηγήθηκε ο κύριος Μιχαήλ Γιολδάσης, κάτοικος της Αγίας Βαρβάρας. Ο κύριος Μιχαήλ επιλέξει είπε: όταν ήμουν στο δημοτικό σχολείο, η γιαγιά μου και ο παππούς μου μιλούσαν συχνά για τον Άγιο Παπουλάκη, που πέρασε και από το χωριό μας. Ο Παντελής Καρόπουλος ή Ζάρας μας διηγεί το γεγονότα και λόγια του Αγίου Παπουλάκου, που εκείνος τα ήκουσε από τον παππού του, που ήταν αυτή κοσμάρτης των λόγων του Αγίου Κοσμά. Ήταν νέος τότε. Έλεγε λοιπόν ότι κάποτε κατεβαίνοντας από το χωριό του, το Μέγα Δέντρο, ο Άγιος Κοσμάς έφτασε στην Παραβόλα. Διψασμένος, ζήτησε από τους κατοίκους της Παραβόλας λίγο νερό να ξεδιψάσει. Οι παραβολιώτες όμως δεν του έδωσαν νερό από εκείνο που έπιναν, αλλά νερό από μία στέρνα. Ο Άγιος δεν το γεύθηκε και είπε: νερό να μην έχετε. Στα πόδια είναι το νερό και εσείς δεν θα έχετε δικό σας νερό. Κοίταξε κατά τη λίμνη και τα βουνά από Πουλάκος και είπε: νερό, νερό. Έφυγε διψασμένος και προχώρησε και έφτασε στην Τέμη, το σημερινό χωριό καινούριο. Κάθισε κάτω από ένα πλάτανο μεγάλο και οι κάτοικοι του πρόσφεραν νερό. Κάλεσε τότε τους Έλληνες του χωριού να έρθουν να τους μιλήσει. Όμως ήρθαν πολύ λίγοι. Και απορριμμένος τους ρώτησε: γιατί δεν έρχονται κι οι άλλοι? Και τότε του απάντησαν: Άγιε Παπουλάκη, φοβούνται μήπως ο Ντέμ ή Αντέμ Αγάς που είναι εδώ, όταν μας δει μαζεμένους, θα μας κόψει τα κεφάλια. Τότε ο Άγιος Κοσμάς τους βεβαίωσε ότι ο Ντέμ Αγάς έφυγε από εδώ και βρίσκεται στο Ζαπάντι. Και πρόσθεσε ο Άγιος: θα ξανάρθουν οι Τούρκοι. Εν τω μεταξύ συγκεντρώθηκαν οι κάτοικοι και ο Άγιος Κοσμάς τους μίλησε και τους δίδαξε. Όταν τελείωσε το θείο λόγο του, οι κάτοικοι τον ρώτησαν: πότε, Άγιε Παπουλάκη, θα έρθουν οι Τούρκοι εδώ? Και εκείνος, βάζοντας μια εικόνα της Παναγίας μέσα στην κουφάρα του πλατάνου, απάντησε: όταν θα ξεραθεί αυτός ο πλάτανος και θα σμίξουν οι δύο χώρες, τότε οι Τούρκοι θα έρθουν να του φέκιστοι και θα πιούν καφέ στον Τουγρή. Και πότε, Άγιε του Θεού, θα σμίξουν οι δύο χώρες και ποιες είναι αυτές? Σας είπα, όταν ξεραθεί και κοπεί ο πλάτανος και σμίξουν οι δύο χώρες. Οι δύο χώρες είναι το Βραχώρι και ο τόπος που πατάμε τώρα, η Ντέμη. Τότε θα σας βάλουν μεγάλους φόρους οι Ευρωπαίοι. Θα βάλουν φόρους και στα παράθυρα και στα χωράφια. Θα ξεκινήσουν να έρθουν για να εισπράξουν τους φόρους, όμως δεν θα προφθάσουν γιατί θα γίνει πόλεμος. Εδώ και αρκετά χρόνια, το 1974, ο πλάτανος ξεράθηκε. Οι κάτοικοι του καινούριου, καλύπτοντας το ρέμα στην όχθη του οποίου ήταν ο πλάτανος, έκοψαν τις ρίζες του δέντρου και έριξαν τσιμέντα. Φυσικό ήταν ο πλάτανος να ξεραθεί, οπότε και τον έκοψαν. Δίπλα ακριβώς από τον πλάτανο και το ρέμα, κάποιος κάτοικος του χωριού, επωνομαζόμενος Στασούλης, ανοίγερε το σπίτι του και στο ισόγειο άνοιξε καφενείο. Όταν έκλεινε αργά το βράδυ το καφενείο για να ανέβει στο σπίτι του, έβλεπε μια σκιά να περιφέρεται στον τόπο εκείνο. Στην αρχή φοβήθηκε. Όταν του είπαν όμως ότι εδώ ο Άγιος Κοσμάς στάθηκε και μίλησε, συγκινημένος και εκδηλώνοντας την ευλάβειά του προς τον Άγιο, έκτισε ένα εικόνισμα ή προσκυνητάρι και έβαλε μέσα την εικόνα του Αγίου Κοσμά. Από τότε δεν είδε ξανά τη σκιά. Σήμερα το καφενείο το έχουν τα παιδιά του. Το δεύτερο σημείο το οποίο έδωσε ο Άγιος Κοσμάς είναι πως όταν θα ενωθούν οι δύο χώρες, δηλαδή Βραχώρι και Ντέμη, όπου ήδη με το σχέδιο Καλλικράτης, το Αγρίνιο και το Καινούριο, δηλαδή η Ντέμη, έχουν γίνει ένας δήμος, οι δύο χώρες τότε ενώνονται. Άλλοι γέροντες προσθέτουν την ανωτέρω προφητεία του Αγίου Κοσμά και τούτα τα λόγια του, πως αυτά θα γίνουν όταν θα είναι τα 4-7, τα 3K και ένα Π. Προσθέτουν ακόμη γέροντες ότι ο Άγιος Κοσμάς είχε μαζί του 3 πράγματα. Ένα σκαμνάκι στο οποίο ανέβαινε να ομιλήσει, ένα σακούλι που είχε μέσα βιβλία και ένα σταυρό, τον οποίο έστεινε και κάτω από τη σκιά του μιλούσε.
Τα προφητικά λόγια του Αγίου είναι φοβερά και συγκλονιστικά. Το δικό μας χρέος είναι να ετοιμαζόμαστε, διότι ο καιρός συναισθαλμένους έστι, και η ημέρα πονηρά εσύ. Όσο για την παραβόλα, πράγματι, μέχρι πρότινος δεν είχε νερό. Ο δήμαρχος κ. Βασιλέος Καπέρδας προέβη εις γεώτρηση στην παραβόλα και βρήκε ολόκληρο ποτάμι νερό, όχι μόνο εις ποσότητα, αλλά και εις άριστη κατάσταση και ποιότητα. Από ευγνωμοσύνη προς τον Άγιο Κοσμά, έκτισε εκκλησάκι στο όνομα του Αγίου. Πόσο φωτισμένη και όντως αληθινή υπήρξε η προφητεία του Αγίου μας. Κάτω από τα πόδια σας έλεγε είναι ποτάμι νερό. Από το περιοδικό Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός, που εκδίδει η Ιερά Μητρόπολη του Λακαρνανίας, τεύχος 14.